Τι? Μαγδαλενή. Τι είπες μωρή, μπάμια. Τι είπες ρε. Άρε. Κάνε τσουλίτρες. Άντε ρε. Πλίτ, πλατ, πλίτ, τσιλούτρες. Πλατ, τσιλούτρες. Πέρτε μου τα σίκα μου να τα πω και τα λουκουμάκια μου και τα λουκουμία μου. Λα. Και τι θα γίνεις? Νο, Παναγία. Σικούλα. Σικούλα. Πώς τους δώσει είναι αυτούς που εβουλιάξε το καράβι? Έγινε, πρέπει να έχω. Πρέπει το καράβι που βούλτισε αυτούς τους ανθρώπους πώς τους δώσει με τα βατραχάνθρωπους? Πρέπει το βατραχάνθρωπους. Δαχαθάνθρωπους. Τι? Δαχαθάνθρωπους. Βατραχάνθρωπους. Τηλέφωνο. Ακού το. Κάποιος έρχεται. Ποιος είναι ποτέ? Μην μιλάς μόνο δύσκολος εγώ. Πώς τους δώσει τους ανθρώπους? Το βρε πολύ δύσκολο. Βατραχάνθρωποι πρέ. Δαχαθάνθρωποι. Πού βγαίνει ο καπνός? Δεν είναι εξάξιμηση. Πού? Δεν είναι εξάξιμηση. Αυτά που μου βγει τα σκουβίτια που είχες πώς το λόγει? Πάρει μόνο τροφόρο. Πήγαινε τόσο θα τα βάλει και το μπασάρι. Δεν ξαναπαίρνω πω. Πώς το να θέλω να τραγούν δυσκολίες. Αν μου λώσει πάνε πέταξε τους χίλιους στους σκοτωμένους. Ναι, πώς τους δώσει? Πέταξε τους κάτω στους σκοτωμένους. Πέταξε τους χίλιους. Άντε πρέπει να ζουξές, ναι. Άντε πρέπει να κάνω. Για να γίνω καλά. Να μετά τους διωχτές να βάλω 5 εμβόλια για το κρύπη και για το κρύωμα. 16. Πες μου εσύ ρώτα με. Απρέ για την κρύπη έκαμε σε εμβόλιο κι αλλού. Ναι, κάμε μου και καμιά ερώτηση σπουδαία. Τι. Θα με ερώτηση να το βρω. Δεν ξέρω πρόβλημα. Κανένα ανέκδοτο μπρε. Πες μου ανέκδοτο. Ξέρεις ανέκδοτα? Πρέ ξέρεις ανέκδοτα. Έχατε πες μου. Το παιδί μας έπεσε κάτω από τη δέσπα και έσπασε το πόδι του και φώναξε τον Τζάκο και τον παπά και φώναξε και την νοσοκόμα και βάλαν τούτο στο γύψο και κοιμάται στο κρεβάτι 25 μήνες. Πού σκουλούμε δόντρυμα με τα σκουλούμε τα τρυπάκια σου? Τι? Πού σκουλούμε δόντρυμα με τα σκουλούμε τα τρυπάκια σου? Έλα, πες μου κι άλλο. Πες μου. Ω, προπόφες ο Στεφανίτης, μαλάκα, τι σου έλεγε? Στην Περιολά. Πες μου την ιστορία μια. Μπασταρδέλη με φωνάζει. Τι σου έλεγε? Πού του παίρνει να το φάει? Και εσύ που ανεβαίνες? Πάνω στην αιτία. Και τι σου έλεγε ο παππούς σου? Τσάω, κάνε μου τον μια. Θυμάστε το πώς σου έλεγε? Τον προπαλιά τα χρόνια που πάνε, έτσι. Πες μου πρέπει να πω στο νερό θα. Στεφανή πρέπει τον Ελλάδα. Και τι σου έλεγε εσένα? Κατέβαρε που είναι ηλιά, πώς σε έχω να Δεν δει. πιανίζει τον πατέρας της Ελένης και της Ρίτσα. Ναι. Πες μου και εσένα πώς σου φωνάζει που θέλει να σε βρίξει? Πασαρδέλη, πάλι ήρθες να μου βγάλεις την Παναία μου. Τι σου έλεγε ο παππούς σου? Την Παναία μου. Και τι σου έλεγε στην αρχή, τι σου έλεγε πρέ? Κάτσα ξαρτούν και τα παπούτσια μου να. Δεν πάνε να πω στα κάμα.